ότι είναι αναγκαίο αυτό. Νομίζω ήταν καταρχήν αν η Ελλάδα χρεοκοπούσε, θα ήταν μια βόμβα στα δικά του χέρια. Θα του άγγιζε, θα του πείναζε την οικονομία και αυτό το οποίο και η Λέγια έκανε την ανάγκη φιλοτιμία. Και νομίζω αυτό ήταν το βασικό που πρέπει να δούμε σε αυτό το πόντο. Η Ελλάδα των προοδευτήρων αυτή που λέγαμε έπρεπε να ακολουθήσουμε το παράδειγμα της Ιρλανδίας για να μην μπούμε στο μηχανισμό στήριξης. Νομίζω ότι σήμερα λογικά θα έπρεπε να κρυφτούν γιατί πριν να λέει τώρα να δει σε τρεις, είδαμε την Ιρλανδία ακριβώς ακολουθώντας την κυβέρνηση να μπαίνει στον μηχανισμό στήριξης. Από το δίκαιο ότι έχει ξεκινήσει και μετά τη χώρα και μετά την Ιρλανδία, έδωσαν αφορμή και οι δύο για να ξεκινήσει μια γενικότερη συζήτηση για το μέλλον της Είναι και μακριά αυτό το Μ' αρέσει που συνεννοούνται όμως, ήρεμα τα φτιάχνει. Υπάρχει σε συνδυασμό με αυτή την φοβική στάση, την αμυντική στάση του κρατού, κυρίως η ισχυρή του μηχανισμού απέναντι σε όλες. Αλλά είναι αυτός ο μηχανισμός να αρχίσει να λειτουργεί πλέον. Τώρα βλέπει και εσάς μέσα, επηρεάζεται. Να κοιτάει με θετική ματιά μπροστά. Κάτσε να το δω λίγο.